ή τον Καβάφη ή. Οπότε, ουδέποτε μπορεί κάποιος να είναι γνώστης ολοκληρωτικός αλάνθαστος αυτής της ιστορικής εξέλιξης που είναι η ελληνική γλώσσα. Το λέω στον Μπαμπινιώτη, ο Μπαμπινιώτης νομίζει ότι ξέρει, του βγάζω ένα κείμενο του Παχημέρη και σταματάει. Ναι, λέμε μεταξύ μας τώρα, έτσι. Λοιπόν, γιατί αν πάρετε, γι' αυτό ακριβώς, πολλές φορές, εκείνοι που ξέρουν, παιδιά, καλύτερα ελληνικά, είναι οι ξένοι παρά εμείς. Και θα σας πω γιατί. Γιατί ακριβώς τα μαθαίνουν ως ξένη γλώσσα. Τα μαθαίνουν ως ξένη γλώσσα και όταν αρχίζουν ακριβώς ως ξένη γλώσσα μία γλώσσα, ξέρουν το συντακτικό της, ξέρουν τη γραμματική της, ξέρουν τα πάντα, οπότε μπορούν κάλλιστα να φτάσουν σε μία κατανόηση των κειμένων καλύτερη από μας. Αυτό μου συμβαίνει συχνά στο Παρίσι, όπου κανένας φοιτητής μου δεν μπορεί να κάνει διατριβή αν δεν ξέρει ελληνικά. Και από πού αρχίζουν τα μεσαιωνικά ελληνικά? Αρχίζουν βεβαίως από την Αγία Γραφή. Από τους Εβδομήκοντα και από την Αγία Γραφή. Δηλαδή, από τα ελληνικά της Πεντηκοστής, όπως λέω. Και όχι της Βαβέλ. Ναι, αυτό για τους συναδέλφους. Της Πεντηκοστής γιατί βεβαίως απέλθετε και διδάξετε τα έθνη στη γλώσσα αυτών. Ποια γλώσσα? Όλος ο κώδικας ο χριστιανικός, πλην ενός Ευαγγελίου, δηλαδή του κατά Ματθαίον Ευαγγελίου, το οποίο κατά Ματθαίον μεταφράστηκε και αυτό το 44 ήδη, είχε γραφτεί αραμαϊκά και μεταφράστηκε ήδη, ίσως και από τον ίδιο τον Ματθαίο, είναι όλος ο κώδικας γραμμένος ελληνικά. Όλος. Οι επιστολές των Αποστόλων, τα Ευαγγέλια, τα απόκριφα Ευαγγέλια πλην του Ιούδα, το οποίο άλλωστε δεν έγινε δεκτό. Άλλωστε και αυτό πρέπει να ήταν ελληνικό, μεταφρασμένο μετά. Να μην φτάσω στα απόκριφα τα οποία είναι. Να φτάσω σε αυτά που είναι τα δικά μας. Ευαγγέλια, επιστολές, αποκάλυψη, πράξεις Αποστόλων κτλ. 27 είναι τα βιβλία της Καινής Διαθήκης. Είναι όλα γραμμένα ελληνικά. Όπως είναι γραμμένη ελληνικά και η Παλαιά Διαθήκη. Γιατί? Γιατί μεταφράστηκε από τους Εβδομήκοντα. Για ποιους? Για τους Εβραίους της Αλεξάνδρειας. Οι Εβραίοι της Αλεξάνδρειας, οι οποίοι ήταν ελληνόφωνοι και δεν ξέρανε πια εβραϊκά. Οπότε η μετάφραση αυτή έγινε. Όλη λοιπόν η διάδοση του χριστιανισμού είναι θέμα της ελληνικής γλώσσας. Σε αυτή λοιπόν την ελληνική γλώσσα, σε αυτήν την ανάδελφη γλώσσα, πρέπει να σταθούμε και να πούμε ότι ίσως πρέπει αυτό να είναι το πρώτο μάθημα ιστορίας, αληθινής ιστορίας, ιστορίας αντικειμενικής, όχι ουδέτερης, γιατί ακριβώς είναι το ελληνικό κατόρθωμα ανάμεσα από όλη αυτή την εξέλιξη της γλώσσας, για να μπορέσουμε να πούμε ότι έχουμε ένα έρισμα ιστορικό, το οποίο είναι βασικό και το οποίο δεν μπορεί να χαθεί από τη μία ώρα στην άλλη. Για να το μάθουμε όμως αυτό, πρέπει να ξέρουμε ότι αυτή τη στιγμή η μεγάλη αντίζηλος της γλώσσας δεν είναι μία άλλη γλώσσα, γιατί η άλλη γλώσσα θα μπορούσε να δείξει ότι και ο διπλανός έχει τα ίδια αισθήματα και ο διπλανός λέει τα πράγματα με το δικό του όνομα, άρα έχει τις εμπειρίες του, ο διπλανός ο άλλος της άλλης γλώσσας, αλλά η μεγάλη αντίζηλος της γλώσσας είναι βέβαια η εικόνα. Η εικόνα, η οποία εικόνα, όπως ξέρετε, δεν έχει ούτε γραμματική, ούτε συντακτικό. Και η οποία αυτή τη στιγμή διαβάζεται κατά τρόπο αυθαίρετο
όπως και προσφέρεται, κατά τρόπο αυθαίρετο από τον καθένα. Αλλά η εικόνα έχει γίνει ένα από τα βασικά στοιχεία ιστορίας, μια από τις βασικές πηγές ιστορίας. Έτσι, φτάνουμε να λέμε ότι ενώ στην εποχή της παγκοσμιοποίησης όλοι πρέπει κάπως να ξέρουμε τι κάνει και ο διπλανός στον πολιτισμό του κτλ. Κανείς δεν μπορεί να εισδύσει στον πολιτισμό του άλλου αν δεν ξέρει τέλεια τη γλώσσα του, ενώ μέσα σε ένα μουσείο, ενώ μπροστά στα έργα του άλλου, τα καλλιτεχνικά ή μη του άλλου, μπορούμε να έχουμε μία εικόνα και μία κατανόηση. Εδώ θα σας πω δύο εμπειρίες μου για να τελειώσω και να μιλήσουμε μετά αλλιώς. Η πρώτη είναι αυτό που λένε οι Γάλλοι. Λέμε ότι κανένας, λέει, μέσα στο μουσείο, σε ένα μουσείο δεν είναι αγράμματος. Κανένας. Όλοι κάτι νιώθουν σε οποιοδήποτε μουσείο μία συγκίνηση. Και οι Γάλλοι προσθέτουν, αλήθεια, κανένας δεν είναι αγράμματος σε ένα μουσείο, αλλά καμιά γυναίκα στον κόσμο δεν έχει ακούσει περισσότερες βλακίες από την Μόνα Λίζα την Τζοκόντα και από την Αφροδίτη της Μήλου στο Λούβρο. Αυτή είναι η πρώτη μου εμπειρία, αλλά θα σας πω και την άλλη. Λέμε ότι μπορούμε να καταλάβουμε την τέχνη του άλλου χωρίς να έχουμε το εμπόδιο της γλώσσας. Είδομεν. Προεδρεύω το κέντρο Πομπιντού. Το κέντρο Πομπιντού, όπως ξέρετε, το περίφημο Μπομπούρου τέλος πάντων, 1 δισεκατομμύριο φράγκα ως προϋπολογισμό κτλ. Δεν ξέρω πόσα εκατομμύρια για την αγορά έργων. Τουλάχιστον 50 εκατομμύρια φράγκα για μία έκθεση. Δεν ξέρω αν έτυχε να την δείτε. Η έκθεση αυτή λεγότανε «Le Magicien de la Terre», δηλαδή «Η Μάγοι της Γης». Και οι άνθρωποι του Μπομπού έφυγαν σε όλο τον πλανήτη για να φέρουν τα έργα στην έκθεση αυτήν. Πράγματι, γίνεται αυτή η έκθεση, η οποία ήταν μια από τις καταπληκτικές εκθέσεις του Μπομπού. Κράτησε βέβαια ένα μήνα και εκεί τους είπα, βρε παιδιά, 1 εκατομμύριο τη μέρα δηλαδή ήταν, γιατί ήταν πάνω από 40 εκατομμύρια το κόστος. Τέλος πάντων, κάνανε τον κατάλογο. Ο κατάλογος έμεινε, ναι. Αλλά άλλο κατάλογος, άλλη έκθεση. Γιατί σας το λέω. Αφού έγινε και αφού ήρθαν καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο, έγινε μετά μία μεγάλη κριτική. Και δεν καταλάβαινα γιατί. Όλοι οι Ευρωπαίοι ήταν ενθουσιασμένοι. Όλοι. Η μεγαλύτερη έκθεση, οι Αμερικάνοι ήταν φθονεροί, λέγοντας ότι ποτέ δεν θα μπορούσαν να έχουν κάνει εκείνη μία τέτοια ωραία έκθεση. Πάει αυτό. Γιατί οι μη Ευρωπαίοι ήταν εναντίον. Γιατί. Οι άνθρωποι που πήγαν και διάλεξαν τα έργα, διάλεγαν με το δικό τους κριτήριο. Δηλαδή το ευρωπαϊκό. Και όχι με το κριτήριο αυτών των Αφρικανών, των Ασιατών, των που είχαν κάνει τα έργα αυτά. Οπότε αυτή η έκθεση δεν ήταν «Le Magicien de la Terre», δεν ήταν «Η Μάγοι της Γης», αλλά ήταν το βλέμμα των Ευρωπαίων επάνω στους άλλους. Δηλαδή, ακόμα μία ψεύτικη ιστορία η οποία έγινε αληθινή εφόσον αυτή η έκθεση τώρα έχει ακριβώς τον ογκοδέστατο κατάλογό της, ογκοδέστατος κατάλογος, ο οποίος μόλις πέφτει στα χέρια των φοιτητών, είναι σίγουροι ότι ξέρουν το καλύτερο που έγινε στην Καμπότζη, στο Βιετνάμ, στις Ινδίες, στην Ιγερία κτλ. Κτλ. Οπότε τελειώνω εδώ για να πω ακόμα μία φορά, μάθετε καλά ελληνικά, έστω κι αν είναι
τα ελληνικά του παππού και της γιαγιάς. Να μιλήσουμε, να σταθούμε λίγο για να ξεκουραστώ και να συνεχίσουμε μετά. Κάνουμε κουβέντα, ναι, γιατί, ναι, μιλώ. Ναι, μιλώ, ναι, δεν έχω, μπορώ να συνεχίσω ώρα, γιατί βλέπω ότι μόνο μία σελίδα έχω πει, από αυτά που έχω γράψει. Η βυζαντινή ιστορία είναι μία φρικιαστική και αποτρόπαιη διαδοχή γεγονότων. Το Βυζάντιο σαν κράτος παρακμής γνώρισε μόνο δολοφονίες, θρησκευτικές διαμάχες κτλ. Θηριωδία με χριστιανικό επίχρισμα. Μία εικόνα... Θα θέλετε το κυκλοφορώ. Μία εικόνα που ντροπιάζει την ιστορία. Το τραγικό τέλος 39 αυτοκρατόρων, όλοι οι αυτοκράτορες του Βυζαντίου, που μετά με νεκροκεφαλές, έτσι, όλοι, με νεκροκεφαλές, όλοι. Σταθείτε, είναι πολλά, λοιπόν, και όλα αυτά ελληνικά. Λοιπόν, και βεβαίως, όταν το ανοίγετε, βλέπετε απλώς τον Χριστό, τον αυτοκράτορα που δίνει στον Χριστό τα νομίσματα κτλ. Ορίστε. Αυτό βγαίνει στα ελληνικά, στο ίντερνετ, από μία site, πώς τα λέτε ελληνικά, δεν ξέρω τώρα πώς τα λέτε. Από μία ιστοσελίδα, η οποία είναι βουλγαρική. Και η οποία βεβαίως μιλά για τα... Πού είναι το... Α, καλά, μάλιστα. Ναι. Όχι, ακούστε, θα πάρω όπως κάνω αλλού. Βγάλτε το, βρε παιδί. Έτσι, μπράβο. Ναι. Λοιπόν, αυτή η ιστοσελίδα, λοιπόν, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι ότι είναι γραμμένη ελληνικά. Ελληνικά. Δηλαδή, τα παιδιά σας την ανοίγουν και το διαβάζουν. Οπότε, τι είπατε? Ποια ελληνική απάντηση. Τι ελληνική. Να πούμε ότι και οι Βούλγαροι κάναν τα ίδια. Λοιπόν, εδώ φτάνουμε στο πρόβλημα. Αν μου επιτρέπετε μια στιγμή ακόμα, πριν αρχίσουν οι ερωτήσεις, να σας πω μια άλλη μου εμπειρία. Ξέρετε ότι στη Γαλλία υπάρχουν τουλάχιστον 5 με 5,5 εκατομμύρια μουσουλμάνοι τώρα, οι οποίοι οι περισσότεροι είναι από τα πρώην αποικιακά κράτη της Γαλλίας. Δηλαδή, Άραβες του Μαγκρέμ. Έτυχε και έτυχε, τέλος πάντων. Βρίσκομαι ως υπεύθυνη όλης της εκπαίδευσης της Γαλλίας, γιατί αυτό σημαίνει πρίτανης στη Γαλλία. Δεν είναι όπως πρίτανης εδώ που είναι πρίτανης του Πανεπιστημίου. Πρίτανης Ακαδημίας είναι. Εκεί λέμε πρόεδρος Πανεπιστημίου για τους Πρίτανης. Πρίτανης Ακαδημίας είναι όλης της εκπαίδευσης, από τα νηπιαγωγεία μέχρι και την Γαλλική Ακαδημία μαζί. Πάει αυτό. Λοιπόν, βρίσκομαι υπεύθυνη όλης της εκπαίδευσης. Και λέω ότι το πρώτο πράγμα ίσως που πρέπει να κάνουμε είναι να μην διδάσκουμε ό,τι να είναι για τους Άραβες στα γαλάκια. Υπάρχει ένας μεγάλος αραβικός πολιτισμός, Αβικένας, Αβερόης κτλ. Να δούμε τι θα γίνει. Και επειδή ακριβώς εκεί τα εγχειρίδια είναι ελεύθερα, δηλαδή δεν...